Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο της σειράς Games and Frames. Είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο αυτής της συγκεκριμένης σειράς, αλλά τώρα πραγματικά έχουμε μεγάλες αλλαγές στη βιομηχανία του gaming και ήθελα να παραθέσω τις απόψεις μου. Γενικά, όπως ήταν επόμενο, επηρεάστηκε και αυτή η αγορά από τις αυξήσεις στις τιμές των RAM και των NVMe. Ξεκινάμε λοιπόν με τις αυξήσεις που έγιναν στις υπάρχουσες κονσόλες PS5, PS5 Pro και Xbox Series S και X. Βλέπουμε λοιπόν τις τιμές για το PS5 που τις πήρα από το site του plesio.gr για να έχουμε τις επίσημες τιμές. Ξεκινάμε από το απλό PS5 Slim Digital με τιμή 599 ευρώ. Να θυμίσω ότι το PS5 Digital πωλεί το κανονικά στα 399. Πάμε στο PS5 Slim που έρχεται με το Blu-ray Disc και βλέπουμε τιμή 649 ευρώ. Η τιμή του αρχικού PS5 με το Blu-ray Disc Reader ήταν στα 499. Τέλος, έχουμε και το PS5 Pro, το οποίο πλέον είναι στα 899, ενώ ξεκίνησε με τιμή 799. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι πρόκειται για πολύ μεγάλες αυξήσεις της τάξης των 200 ευρώ. Επίσης, είναι πρώτη φορά νομίζω στην ιστορία των κονσολών που βλέπουμε τις τιμές τους όσο περνάνε τα χρόνια να ανεβαίνουν αντί να πέφτουν. Η κατάσταση θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και τραγική. Και λέγοντας τραγική, πάμε να δούμε και τι γίνεται με τα Xbox Series S και X. Εδώ παρατήρησα ότι δεν πωλούνται καν πλέον στις μεγάλες αλυσίδες και τα βρήκα μόνο στο Scrooge με τιμές περίπου 460 ευρώ το S και 880 το X. Αρχικές τιμές ήταν 299 ευρώ και 499 αντίστοιχα. Αυτές εδώ είναι οι επίσημες τιμές σε δολάρια που βρήκα, μιας και μάλλον Ευρώπη το Xbox έχει πεθάνει και δεν έβρισκα κάτι επίσημο σε ευρώ. Παρατηρούμε αυξήσεις 100 και 150 δολαρίων, ενώ καταργείται η special έκδοση των 2 TB. Όσον αφορά τώρα το Nintendo Switch 2, έχει ανακοινωθεί ότι έρχεται αύξηση τιμής κατά 50 δολάρια από 1η Σεπτέμβρη. Αυτά λοιπόν για τις γνωστές μας κονσόλες και περνάμε στη νέα είσοδο στον κόσμο των κονσολών, το Steam Machine. Πρόκειται για το νέο εγχείρημα της Valve μετά από το φορητό και επιτυχημένο Steam Deck, το οποίο φυσικά και αυτό έχει ελλείψεις και έχει δεχθεί αύξηση τιμών. Αυτή τη στιγμή επίσημα βλέπω μόνο αυτά τα δύο OLED μοντέλα με τιμές 779 για τα 512 GB και 919 για το 1 TB. Αν αναλογιστούμε αυτές τις τιμές για το φορητό Steam Deck, τότε ίσως μπορούμε να χωνέψουμε τις τιμές του Steam Machine που ξεκινάει από τα 1039 ευρώ. Και μάλιστα αυτό είναι χωρίς χειριστήριο. 1108 αν θες και το χειριστήριο της Valve. Επιβεβαιώθηκαν λοιπόν οι δυσίωνες φήμες για την πολύ υψηλή τιμή του και πολλοί το κατέκριναν γι' αυτό. Τα specs του είναι πολύ κοντά με αυτά του απλού PS5 που κυκλοφόρησε πριν 6 χρόνια σχεδόν, υπενθυμίζω, οπότε γιατί να είναι τόσο ακριβό, αναρωτιούνται κάποιοι. Η απάντηση είναι σχετικά απλή. Η Valve δεν πλασάρει το προϊόν της σαν μια απλή κονσόλα, αλλά ως ένα νέο είδος gaming PC σαλονιού. Επιπλέον, δεν θέλει να πουλήσει με χασούρα, κάτι που αρκετές φορές γίνεται στον κόσμο των κονσολών, μιας και Sony και Nintendo και Microsoft ξέρουν ότι θα βγάλουν το κέρδος τους από τις πωλήσεις των παιχνιδιών και των περιφερειακών. Και ακούω τώρα κάποιους να ρωτάνε, και η Valve δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Και αυτή πουλάει παιχνίδια και κρατάει 30% προμήθεια για τα παιχνίδια που πουλούνται μέσα από το store της. Η απάντηση είναι προφανώς δεν ήθελε να το κάνει αυτό και το επιχείρημα είναι ότι οι κονσόλες είναι ένα κλειστό σύστημα, ενώ το Steam Machine είναι ουσιαστικά ένας υπολογιστής που μπορείς να τον κάνεις ό,τι θέλεις. Επιπροσθέτως είναι και ένα προϊόν με πολύ περιορισμένο κοινό, οπότε και αυτό παίζει ρόλο στην τιμή. Αλλιώς είναι να απευθύνεσαι σε δεκάδες εκατομμύρια κόσμο και σε παιδιά, και άλλο σε φανατικούς της Valve και σε κάποιους λίγο έτσι πιο ψαγμένους που προφανώς είναι πολύ λιγότεροι. Ας πάρουν λοιπόν οι πιο φανατικοί της Valve το Steam Machine και για τους υπόλοιπους έχω ένα προτινόμενο build που είναι αρκετά δυνατότερο κιόλας και φυσικά μπορούμε να του βάλουμε το SteamOS και έτσι να έχουμε το δικό μας Steam Machine. Αυτό είναι κάτι πολύ καλό που έχει κάνει η Valve, δηλαδή να μας δώσει τη δυνατότητα να βάλουμε το λειτουργικό της στα δικά μας custom PCs. Ας δούμε τι σύστημα μπορούμε να φτιάξουμε με περίπου 1050 ευρώ και φυσικά μπορούμε να πάμε σε EM5 πλατφόρμα όπως είναι ουσιαστικά και το Steam Machine. Έχουμε μία απλή μητρική της ASRock παρέα με τον 7500F και την Freezer 36 για ψύκτρα και 16 GB μνήμης DDR5. Έναν 500 NVMe PCIe Gen 4 και η σημαντικότερη διαφορά είναι η 9060 XT που έχουμε εδώ σε σχέση με την GPU του Steam Machine που έχει ένα custom chip
RDNA 3 αρχιτεκτονικής με 110W κατανάλωση. Η αντίστοιχη desktop κάρτα είναι η RX 7600 περίπου. Η 9060 XT που βάζουμε εμείς εδώ πέρα είναι 30 με 40% πιο ισχυρή. Τέλος, έχουμε και ένα 550 τροφοδοτικό που είναι υπεραρκετό για το σύστημά μας και ένα κουτάκι έτσι οικονομικό και MATX μέγεθος να είναι και πιο μαζεμένο. Το συνολικό κόστος είναι στα 990€, ας πούμε 1000 στρογγυλά. Και μπορούμε και με άλλα 50-60€ να πάρουμε και ένα χειριστήριο αν το επιθυμούμε. Με τα ίδια λεφτά λοιπόν φτιάχνουμε το δικό μας μηχάνημα και του βάζουμε το SteamOS και έχουμε κάτι έτσι πιο ισχυρό. Με λίγο ψάξιμο θα μπορούσαμε να το κάνουμε και ITX μέγεθος, ώστε το σύστημά μας να είναι ακόμα πιο κοντά σε αυτό το μικρό μέγεθος που έχει το Steam Machine, αν κάποιος θέλει έτσι κάτι πάρα πολύ μαζεμένο, π.χ. να το βάλει δίπλα στην τηλεόρασή του. Οπότε λύσεις υπάρχουν, παιδιά. Και αν θεωρεί κάποιος ακριβό το Steam Machine, τότε πιθανότατα δεν απευθύνεται σε αυτόν και μπορεί να κοιτάξει κάτι άλλο. Πάμε τώρα να περάσουμε στις δύο τελευταίες ειδήσεις που τις ένωσα, μιας και σχετίζονται μεταξύ τους. Πρώτα λοιπόν ήρθε η Rockstar με την ανακοίνωση των προπαραγγελιών για το GTA 6 και το θετικό είναι ότι δεν επιβεβαιώθηκαν τα σενάρια για τιμή 100€ και έτσι η βασική έκδοση του παιχνιδιού είναι στα 80 και 100€ έχει η Ultimate Edition. Το αρνητικό όμως είναι ότι ακόμα και η physical έκδοση δεν περιλαμβάνει μέσα το δισκάκι. Μεγάλο πλήγμα για τους λάτρες του retail που θέλουν να κάνουν και συλλογή με τα δισκάκια τους. Σαν να μην μας έφτανε όμως αυτό το πλήγμα, ήρθε και η ίδια η Sony μετά από λίγες μέρες να ανακοινώσει ότι από τον Ιανουάριο του 2028 ουσιαστικά καταργούνται και σταματάει η παραγωγή Blu-ray δίσκων για τις κυκλοφορίες της κονσόλες της. Αυτό ήταν κάτι που το περιμέναμε και το βλέπαμε να έρχεται. Η συντριπτική πλειοψηφία πλέον των gamers επιλέγει να αγοράζει ψηφιακά και είχαν μείνει μόνο λίγοι ρομαντικοί να ζητάνε τα δισκάκια για τη συλλογή τους. Η Sony είχε κάνει ήδη το πρώτο βήμα με την κυκλοφορία της digital only έκδοσης του PS5 και τώρα προχωράει στην επόμενη φάση της ολικής κατάργησής τους. Οι πισάδες έχουν ήδη από πολλά χρόνια τώρα ξεχάσει τι πάει να πει CD, DVD και Blu-ray, αλλά οι φανατικοί κονσολάδες έχουν αντιδράσει έντονα. Ωστόσο δεν ξέρω αν η κατάσταση είναι αναστρέψιμη. Να θυμίσω ότι το PS5 Pro, η τελευταία και ισχυρότερη κονσόλα της Sony, δεν έρχεται με disk drive και πρέπει να το πάρεις έξτρα αν θέλεις, άρα μπορούμε να θεωρήσουμε βέβαιο ότι το PS6 θα είναι και αυτό μια digital only έκδοση. Και βάσει της κατάργησης των Blu-ray δεν θα υπάρχει καν και η επιλογή να βάλεις disk drive. Προσωπικά ήμουνα προετοιμασμένος για αυτή την εξέλιξη, ωστόσο δεν πάβει να με στεναχωρεί. Είναι το τέλος μιας εποχής όπως και να το κάνουμε. Ο βασικότερος λόγος που γίνεται αυτό είναι φυσικά το οικονομικό όφελος που θα έχει η Sony και βέβαια θα ακολουθήσει και η Microsoft. Αν το σκεφτούμε, η digital έκδοση του παιχνιδιού κοστίζει σε εμάς το ίδιο με την physical. Άρα οι εταιρείες χάνουν κάποια χρήματα, τα οποία μπορούν να τα γλιτώσουν. Γλιτώνουν το κόστος της συσκευασίας, του δίσκου και των μεταφορικών. Προφανώς λοιπόν σπρώχνουν προς το digital only. Επίσης, αν δεν έχουμε πλέον δισκάκια, ουσιαστικά τελειώνει και η αγορά των μεταχειρισμένων. Πολλοί έπαιρναν ένα παιχνίδι, το τελείωναν και μετά το πουλούσαν ώστε να πάρουν πίσω το μεγαλύτερο μέρος των χρημάτων ή το δάνειζαν σε φίλους, γνωστούς κλπ. Αυτό πλέον γίνεται από πολύ δύσκολο έως αδύνατο. Τέλος λοιπόν εποχής και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι με το digital only πλέον είμαστε εντελώς εξαρτημένοι από τις συμφωνίες των εταιριών και των licenses για το πόσο καιρό θα μπορούμε να παίζουμε τα παιχνίδια που αγοράζουμε. Π.χ. τα σπάει μια εταιρεία με τη Sony και ανακαλεί τα δικαιώματα. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη Rockstar. Έχεις δώσει τώρα εσύ 80€ να πάρεις το παιχνίδι, το GTA 6, αλλά αν αποσυρθεί από το PSN δεν θα μπορείς να το παίξεις. Παλιά, άμα είχες μια κονσόλα και ένα δισκάκι, ήξερες ότι μέχρι να χαλάσει ένα από τα δύο, μπορείς να παίζεις, χωρίς μάλιστα να απαιτείται και η σύνδεση στο ίντερνετ όπως γίνεται σήμερα σε πολλά παιχνίδια. Πλέον, ο κανόνας θα είναι ότι θα χρειάζεσαι ίντερνετ για να παίξεις και ουσιαστικά δεν κατέχεις το παιχνίδι που έχεις, αλλά έχεις μια άδεια να το χρησιμοποιείς για όσο καιρό θέλει η εκάστοτε εταιρεία. Αν το καλοσκεφτούμε, πρόκειται για μια ενοικίαση, αλλά επειδή αυτό είναι μεγάλη κουβέντα, ίσως το κάνουμε σε κάποιο ξεχωριστό βίντεο. Αυτά για το σημερινό βίντεο, πείτε μου τη γνώμη σας για όσα ανέφερα και πότε ήταν η τελευταία φορά που αγοράσατε physical copy ενός παιχνιδιού. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αν όχι κάντε ένα dislike. Μην ξεχνάτε να δίνετε και το hype σας αν θέλετε να βοηθήσετε το ZPD να μεγαλώσει. Όπως πάντα, είμαι ο Ζακ και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας!